Η εντολή του Θεού σε εμάς, τα παιδιά του, είναι να γεμίσουμε την Ελλάδα με δικά του παιδιά. Σήμερα η Εκκλησία χρειάζεται από τον Θεό αποκαλυπτικό σχέδιο του Θεού, η αποκάλυψη, επέμβαση για να γκρεμιστούν τα τείχη της ψευτοθρησκείας, ψευτοειδωλολατρίας, ψευτοεγωισμού, απάτης, ψεύδους, αδικίας σε αυτή τη γη και πάνω σε αυτή τη γενιά. Το όνομα του Γιού σου, του Ιησού Χριστού, αλληλούια, να ομολογείται από τη μια άκρη της Ελλάδος μέχρι την άλλη. Όχι θρήσκευμα, όχι δόγμα, όχι ονομασία εκκλησία, μόνο το όνομα, το υπέρ, πάνω όνομα που λέγεται Ιησούς. Μόνο σε ένα 24ωρο, μόνο σε μία ώρα, μόνο σε μισή ώρα μπορεί να κηρυχθεί το Ευαγγέλιο από τη μια άκρη της Ελλάδας μέχρι την άλλη.